κινείται. Το τέταρτο που χαλάει, λεωφορείο. Σας έχει ξανατύχει μέσα από το μήνα? Ναι, το συγκεκριμένο, ναι. Πρωί έχει χαλάσει το πρωί. Κατά τις 8 και 9 η ώρα έχει χαλάσει. Συνέχεια. Είναι 30 ετών λεωφορείο. Από ό,τι το ίδιο. Δεν χρειάζεται να μας το πείτε, ξέρετε. Το είπε και ο ίδιος. Κινείστε μόνο με μέσα? Ναι, αυτό τους δυο και όχι. Ναι, ναι. Και όχι μόνο αυτό. Για να πάω Κερατσίνη. Είναι και Σάββατο σήμερα. Κυριακή. Κυριακή. Κάνουμε κάθε ώρα. Και όχι μόνο αυτό. Φανταστείτε εμείς που πάμε για μεροκάματο να δουλεύουμε.